Καλησπέρα σε όλους. Είστε καλά? Χαίρομαι πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ μαζί μου στο πρώτο βίντεο της χρονιάς για το Take It Licious. Να ευχηθώ σε όλους πρωτίστως υγεία και να μπορέσετε να πραγματοποιήσετε στο έτος αυτό όσα δεν μπορέσατε στο προηγούμενο. Σήμερα θα δούμε κάτι που αρκετοί μου ζητήσατε, άλλοι πάλι μου το προτείνατε σαν ιδέα και πρόκειται για 3 PC builds ανάλογα με το budget το οποίο διαθέτετε και αντίστοιχα με τα χαρακτηριστικά που θα έχουν και τα συστήματα. Intro και πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά εδώ να πω ότι ένα από τα χαρακτηριστικά τα οποία έχω κρατήσει σε όλα τα συστήματα είναι η δυνατότητα για μελλοντική επέκταση και των 3 συστημάτων. Ξεκινώντας από το πρώτο, είναι ένα σύστημα το οποίο προτείνω για μαθητές, κυρίως τώρα λόγω της κατάστασης για τηλεκπαίδευση είναι ιδιαίτερα καλό, αλλά και για gaming σε κάποια e-sports παιχνίδια, όπως για παράδειγμα το LoL, το Valorant, το Fortnite, το CSGO ή και PUBG σε χαμηλότερα γραφικά όμως. Πάμε να το δούμε λίγο. Λοιπόν, θα ξεκινάω πάντα από τον επεξεργαστή που είναι και το πιο βασικό κομμάτι του κάθε συστήματος. Εδώ έχουμε έναν i3 10100, η συχνότητά του είναι στα 3,6 GHz με μέγιστη τα 4,3, διαθέτει 6 MB cache μνήμη και η RAM του φτάνει έως 2666 MHz. Επίσης διαθέτει ενσωματωμένα γραφικά UHD Graphics 630, τα οποία θα μας βοηθήσουν να μπορέσουμε να έχουμε μία απόδοση έως ότου πέσουν κάπως οι τιμές στις κάρτες γραφικών και μπορέσουμε να προσθέσουμε και μία κάρτα γραφικών στο σύστημά μας. Λοιπόν, είναι στα 102 ευρώ, αρκετά προσιτή τιμή. Αν σκεφτείτε ότι μέχρι πριν 3 χρόνια για να πάρεις έναν τετραπύρινο επεξεργαστή με 8 threads θα έπρεπε να πληρώσεις κάπου κοντά στα 300 ευρώ, που τότε ήταν ο αντίστοιχος i7 7700. Πάμε να δούμε λίγο τη μητρική του συστήματος που έχουμε επιλέξει. Έχουμε μία MSI Edge 410M Pro. Πολύ βασικά πράγματα έχει να μας προσφέρει. 2 RAM slots, ένα PCI Express 3 slot για κάρτα γραφικών με Shield, ένα M.2 slot και πίσω έχει 4 USB 2 slots, 2 USB 3, ένα HDMI output, ένα DVI και ένα VGA και 3,1 κάρτα ήχου. Τίποτε το super wow όπως είπαμε. Μας προσφέρει όμως ακριβώς αυτά που θέλουμε για το low budget σύστημα το οποίο έχουμε εδώ. Είναι κάπου στα 73 ευρώ, 74 βλέπουμε εδώ. Λοιπόν, για μνήμη RAM εδώ έχουμε μία G-Skill στα 8 GB, 3000 MHz. Το σύστημά μας φτάνει τα 2666, οπότε είμαστε μια χαρά. Είναι στα 29 ευρώ. Μελλοντικά μπορούμε να προσθέσουμε σίγουρα άλλη μία, αν υπάρχει ανάγκη. Αυτό εξαρτάται και από τις ανάγκες που θα έχει ο εκάστοτε χρήστης. Πάμε παρακάτω, να δούμε λίγο τον σκληρό δίσκο. Έχουμε έναν Kingston A2000 στα 250 GB. Είναι NVMe SSD με πάρα πολύ μεγάλες ταχύτητες. Βλέπετε εδώ ταχύτητα ανάγνωσης 2200 και ταχύτητα εγγραφής 1000 MB ανά second. Είναι ό,τι πιο VFM θα μπορούσαμε να επιλέξουμε. Δεν μπλέκουμε καθόλου με καλώδια και τροφοδοσίες εφόσον κουμπώνει πάνω στη μητρική απευθείας εδώ στο slot το M.2. Πάμε παρακάτω να δούμε λίγο το τροφοδοτικό του συστήματος. Λοιπόν, εδώ έχουμε διαλέξει ένα super case στα 650W 80 plus bronze πιστοποίησης. Πάντα τουλάχιστον προσπαθούμε να έχουμε 80 plus bronze στα συστήματά μας. Και βλέπετε εδώ 650W. Μα γιατί ρε Σίβο να βάλεις τόσο πολλά watt σε ένα σύστημα το οποίο μαζί με τα γραφικά θα τρώει το πολύ 200W.
Σας είπα στην αρχή ότι κοιτάζουμε πάντα την μελλοντική αναβάθμιση του συστήματος. Γι' αυτό και έχουμε επιλέξει αυτό το τροφοδοτικό, για να μπορέσουμε να το χρησιμοποιήσουμε και σε μελλοντικό σύστημα και να μην αγοράζουμε μετά πάλι καινούριο. Συν το γεγονός ότι είναι Supercase, είναι μια εταιρεία η οποία είναι ελληνική, στηρίζουμε πάντα ελληνική αγορά, εννοείται. Και πάμε για να κλείσουμε το build με το case μας. Έχουμε επιλέξει ένα Supercase F75A. Στα 26 ευρώ είναι, μην περιμένετε τρελά πράγματα. Στο πλάι έχουμε ένα τύπου tempered glass, πλαστικό είναι ουσιαστικά. Απλά μας δίνει αυτή την αίσθηση ότι έχουμε γυαλί. Μπροστά έχουμε 2 θύρες USB 2, 2 USB 3 θύρες και υποδοχή για μικρόφωνο και ακουστικά. Είναι πάλι της Supercase. Όπως είπαμε, στηρίζουμε την ελληνική αγορά. Στο πλάι υπάρχουν επίσης 2 γρίλιες για να υπάρχει ένα υποτυπώδες airflow στο σύστημα. Όπως θα δείτε, δεν έχουμε προσθέσει κάποια κάρτα γραφικών και αυτό γιατί, θα το ξαναπώ, θα γίνω κουραστικός, αλλά οι τιμές στις κάρτες γραφικών έχουν εκτοξευθεί στα ύψη. Δεν συμφέρει καθόλου να αγοράσετε μία κάρτα αυτή την περίοδο. Θα περιμένουμε, θα κάνουμε λίγο υπομονή, 2-3 μήνες μέχρι την Άνοιξη. Το συστηματάκι αυτό, αν κάνουμε τις προσθέσεις, έρχεται κάπου στα 310 ευρώ, χωρίς να συμπεριλαμβάνουμε τα έξοδα αποστολής, γιατί δεν μπορώ να ξέρω τώρα αν παραγγείλετε από το ίδιο κατάστημα, που πολύ δύσκολο να τα έχει όλα τα κομμάτια αυτά που σας έδειξα. Αυτά για το low budget build. Πάμε να δούμε το επόμενο. Είναι το mid-range, όπως βλέπετε εδώ. Έχουμε έναν i5 10400 box, πάλι με ενσωματωμένα γραφικά. Η λειτουργία του είναι από τα 2,9 GHz και φτάνει έως 4,3 ανάλογα με τις απαιτήσεις του συστήματος. Διαθέτει 6 πυρήνες, 12 thread, αρκετά δυνατότερος από τον προηγούμενο, και αντίστοιχη είναι και η τιμή του, είναι στα 167 ευρώ, βλέπουμε εδώ 164. Πάλι η μνήμη RAM φτάνει μέχρι τα 2666 MHz, έχει 12 MB Smart Cache μνήμη και μπορεί αργότερα, όταν προσθέσουμε μια κάρτα γραφικών, να τον πλαισιώσει ακόμη και μια RTX 3060 ή 3060 Ti, χωρίς να φοβόμαστε για bottleneck στο σύστημα. Για μητρική πλακέτα εδώ έχουμε επιλέξει μια B460M της MSI Pro VDH. Εδώ οι διαφορές μας με την προηγούμενη είναι ότι έχουμε 4 slot για μνήμη RAM, έναντι 2 που είχαμε προηγουμένως. Υπάρχουν VRM heatsinks, πάλι υπάρχει PCI Express 3 slot με το αντίστοιχο Thermal Shield, M.2 slot. Πάμε να δούμε και λίγο πίσω. Εδώ έχουμε 4 USB 3, 2 USB 2, πάλι HDMI, DVI και VGA έξοδο και 3,1 κάρτα ήχου. Για μνήμη RAM του συστήματος, πάμε να δούμε εδώ, έχουμε επιλέξει 2 stick των 8 GB, σύνολο 16 GB, G-Skill Aegis στα 3000 MHz. Ο επεξεργαστής μας αυτός φτάνει τα 2666 όπως προαναφέραμε, άρα εδώ είμαστε μια χαρά με τη συγκεκριμένη RAM. Έχουμε και 2 ελεύθερα slot για να προσθέσουμε μελλοντικά αν χρειαστεί παραπάνω. Προχωράμε με τον σκληρό δίσκο. Εδώ έχουμε τον ίδιο Kingston A2000 όπως πριν, μόνο που έχουμε τη διπλάσια χωρητικότητα εδώ, είμαστε στα 500 GB, πάλι NVMe. Λοιπόν, για την τροφοδοσία του συστήματος έχουμε επιλέξει ένα τροφοδοτικό της Chieftec στα 750W semi-modular, για να μπορέσουμε να κάνουμε και ένα υποτυπώδες cable management. Είναι στα 80 ευρώ. Το προηγούμενο που είχαμε επιλέξει δυστυχώς δεν υπάρχει πλέον στο Scrooge. Καταλαβαίνετε, αυτή είναι η νέα πραγματικότητα. Έχουμε 80 Plus Gold πιστοποίηση
Τα watt και πάλι εδώ είναι overkill για το σύστημά μας, αλλά με αυτόν τον τρόπο υποστηρίζουμε μια μελλοντική αναβάθμιση και από άποψη επεξεργαστή, αλλά και από άποψη κάρτας γραφικών. Και για να κλείσουμε το build αυτό, για κουτί έχουμε επιλέξει το best seller Cougar MX 410 με sGRGB. Είναι το ίδιο με αυτό που σας παρουσίασα στο δικό μου build, στο workstation. Στα πλάγια διαθέτει 2 RGB LED strips, έρχεται με 4 προεγκατεστημένα fans και είναι στα 58 ευρώ. Για ποιον προορίζεται τώρα το σύστημα αυτό? Εγώ το προτείνω για gaming στα 1080p με παραπάνω από 60 fps σε αρκετούς τίτλους. Τώρα κάνει και για streaming και για editing, όμως θα πρέπει σίγουρα να προσθέσετε μια κάρτα γραφικών, όπως για παράδειγμα η RTX 3060 Ti, η οποία θα τέριαζε τέλεια στο σύστημα αυτό εδώ. Η τιμή του ανέρχεται κάπου στα 520 ευρώ ως έχει, χωρίς την προσθήκη κάποιας κάρτας. Τώρα, ανάλογα με το budget που έχετε, για την κάρτα γραφικών μπορείτε να προσθέσετε εσείς όποια νομίζετε ότι σας κάνει. Πάμε να δούμε και το τρίτο σύστημα. Εδώ έχουμε επιλέξει τον Ryzen 7 3706. Έχουμε 8 πυρήνες, 16 thread, 32 MB L3 cache μνήμη. Έρχεται με την ψύκτρα το Prism Wraith Cooler, το οποίο σας έδειξα και στο δικό μου build. Χαρίζει πάρα πολύ καλή ψήξη στο σύστημα. Τι να πούμε εδώ, ο επεξεργαστής αυτός είναι τέλειος για gaming, αλλά και για editing και για streaming. Τον έχουμε ταιριάξει με μία B550 από την MSI, A Pro μοντέλο, είναι στα 118 ευρώ. Έχει 4 RAM slots, PCI Express 4 πλέον, και για τον M.2 σκληρό δίσκο, αλλά και για την κάρτα γραφικών. Και PCI Express 3, το δεύτερο slot για την κάρτα γραφικών, όχι πως πλέον χτίζονται συστήματα με SLI ή με Crosshair, αλλά εντάξει, ok. Απλά για να το αναφέρουμε σαν έξτρα δυνατότητα. Έχει πάρα πολύ καλά VRM heatsinks, αλλά και heatsink για το chipset. Πάμε να δούμε λίγο πίσω τι έχει. Διαθέτει 2 USB 2 θύρες, 2 USB 3.2 θύρες και 2 3.1 θύρες και μία θύρα Type-C βλέπω εδώ, USB Type-C, 7.1 κάρτα ήχου, RGB φωτισμό. Το μόνο αρνητικό εδώ είναι ότι δεν υπάρχει κάποια ενσωματωμένη κάρτα γραφικών στη μητρική, που ούτε ο επεξεργαστής διαθέτει, άρα θα πρέπει να προσθέσετε εσείς κάποια κάρτα γραφικών στο σύστημα αυτό εδώ. Πάμε να δούμε λίγο και τη RAM που έχουμε επιλέξει. Εδώ κλασικά έχουμε πάρει 2 sticks των 8 GB. G-Skill Ripjaws είναι στα 73 ευρώ. Έχει ανέβει λίγο η τιμή τους, πριν από 1,5 μήνα περίπου. Τα βρήκα στα 65. Εντάξει, λογικό είναι ότι πουλάει, ανεβαίνει και η τιμή του αντίστοιχα. Για σκληρό δίσκο εδώ έχουμε επιλέξει πάλι τον Kingston A2000 στα 500 GB, είναι στα 54 ευρώ. Αν θέλετε μπορείτε να προσθέσετε περισσότερη χωρητικότητα, μπορείτε είτε να πάρετε τον μεγαλύτερο, είτε να βάλετε κάποιο άλλο μοντέλο, εξαρτάται από τις ανάγκες που έχετε. Είτε να προσθέσετε έναν Western Digital Caviar Blue στο 1 τέρα, που είναι γύρω στα 35 ευρώ το κόστος του. Για τροφοδοτικό εδώ έχουμε επιλέξει ένα Corsair TX M Series 80 Plus Gold Semi-Modular, για να μπορέσουμε να κάνουμε ένα cable management και εδώ ως ένα σημείο στα 750 W, είναι στα 105 ευρώ, 107 βλέπουμε εδώ. Η Corsair μας έχει αποδείξει ότι μπορούμε να την εμπιστευτούμε στο θέμα τροφοδοτικών. Για case εδώ έχουμε επιλέξει Be Quiet Pure Base 500DX, τη μαύρη έκδοση. Εδώ το κουτί αυτό βγήκε στο top 5 της χρονιάς.
Έχει δύο LED strips μπροστά, γρίλιες αριστερά και δεξιά με πολύ μεγάλο μέγεθος για να έχει το καλύτερο δυνατό airflow το σύστημά μας. Έρχεται με προεγκατεστημένα δύο fans, ένα μπροστά και ένα πίσω. Διαθέτει φίλτρα μπροστά, κάτω και πάνω. Tempered glass στα αριστερά. Έχουμε μία θύρα USB Type-C, μία θύρα USB 3, το on-off button. Έχουμε ένα κουμπί για την εναλλαγή των χρωμάτων στον RGB φωτισμό, υποδοχές για μικρόφωνο και για ακουστικά. Όπως είπα και πριν, το σύστημα χρειάζεται μία κάρτα γραφικών. Τώρα, εσείς μπορείτε, ανάλογα με το budget που έχετε, είτε να προσθέσετε μία που μπορεί να έχετε από προηγούμενα build, είτε να κάνετε λίγο υπομονή και να αγοράσετε μία και καλή, μια πολύ καλή κάρτα. Το σύστημα αυτό θα μπορούσε να αντέξει ακόμη και μία 6800 XT της Radeon ή μια 3070 RTX της Nvidia, χωρίς κανένα πρόβλημα. Το κόστος του συστήματος αυτού είναι κάπου στα 750 ευρώ. Το σύστημα αυτό προορίζεται για κάποιον ο οποίος θέλει να κάνει gaming σε 2K ανάλυση και με πολύ καλά FPS και σε απαιτητικά παιχνίδια όπως το Assassin's Creed Valhalla για παράδειγμα ή το Cyberpunk που βγήκε πρόσφατα. Οι αποδόσεις του στα παιχνίδια αλλά και στο video editing εξαρτώνται σε μεγάλο βαθμό από την επιλογή της κάρτας γραφικών που θα κάνετε. Αυτά είχα να σας δείξω για σήμερα όσο αφορά τα 3 PC build που είδαμε. Περιμένω τις εντυπώσεις σας και τα σχόλιά σας από κάτω. Εννοείται δεν ξεχνάμε να κάνουμε subscribe και like στο βίντεο και πατάμε το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε πάντα για τα νεότερα βίντεο. Κάτω στην περιγραφή θα σας έχω ομαδοποιημένα το κάθε σύστημα με τους αντίστοιχους συνδέσμους στο scrooge.gr και για τα πρώτα δύο συστήματα θα σας έχω game tests από διάφορα παιχνίδια για να μπορέσετε να κρίνετε αν σας κάνουν τα ενσωματωμένα γραφικά των αντίστοιχων επεξεργαστών που διαλέξαμε ή όχι. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο βίντεο. Έως τότε, να είστε υγιείς και να περνάτε καλά.